Αντώνη. Σου λέω, έχω ακούσει τα καλύτερα. Στο showroom της Αλουμίλ έχει τα περισσότερα και τα πιο σύγχρονα συστήματα. Πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι έχει πιάσει. Δηλαδή, ρε παιδί μου, μπάζει λίγο τσουπ. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν μπορούμε, ξέρω εγώ να. Καλώς τους. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Καλησπέρα σας. Εδώ με το σύζυγο ψάχνουμε νέα κουφώματα για το καινούργιο μας σπίτι στο Παλαιό Φάληρο. Παλαιό Φάληρο ακούω. Πολυσύχναστη περιοχή, κοντά στη θάλασσα. Επομένως δεν μας ενδιαφέρει μόνο η θερμομόνωση, αλλά και η ηχομόνωση, σωστά? Σαν να μας ακούγατε. Α, αυτό μου αρέσει πολύ. Να πάρουμε το ασπίδες καλύτερα. Ποιο θα να μας βγουν. Αυτό που θέλω να σας προτείνω είναι ένα σύστημα που τα συνδυάζει όλα παραμένοντας μια οικονομική λύση. Ελάτε να το δούμε. Smartia M450. Εξαιρετική σφράγιση, κορυφαία ηχομόνωση, υψηλή ενεργειακή απόδοση. Δείτε το και έτσι. Χαμηλή κατανάλωση ενέργειας, λιγότερα έξοδα για το σπίτι. Μίνιμαλ σχεδιασμούς με μόλις 2,5 εκατοστά στο σημείο της επαλληλίας. Ανάλαβα. Αυτό ομολογώ μου αρέσει. Α, τώρα σου αρέσει, Την ψυχή μου έβγαλες. Κοίτα, αν είναι να κάνουμε και οικονομία, να μπαίνει και φως στο σπίτι. Και μιας που μιλάμε για φως, για τα μικρότερα ανοίγματα, μπορούμε αντίστοιχα να δούμε ανοιγόμενα παράθυρα με μίνιμαλ σχεδιασμό για ενίσχυση του φυσικού φωτισμού και υψηλές επιδόσεις. Αντώνη. Οκ, τελειώσαμε. Θα δούμε κάτι άλλο. Τι, γιατί? Το αποφάσισα. Θα το πάρουμε. Να αλλάζαμε μήπως και την πόρτα.